ποντίον εφός μου, Παναγία Κρεβαστή. Μας θυμάει με την παρουσία του εκδηλώσεις Πίγασος 2016. Ο Σύλλογος Ποντίων Εφός μου, Παναγία Κρεμαστή, ιδρύθηκε το 1980 από τους πόντιους της δεύτερης προσφυγικής γενιάς που είχαν εγκατασταθεί στον Εύωσμο στις δεκαετίες του 1960 και 1970. Φέρει το όνομα του ιστορικού γυναικείου μοναστηριού Παναγία Κρεμαστή από την περιοχή της Ματσούκας του Πόντου, το οποίο ανήκε στην αρχαιότερη μονή του Πόντου, την Ιερά Μονή του Αγίου Ιωάννη του Βαζελώνα. Ο σύλλογος σήμερα, ο παλιότερος ενεργεία πολιτιστικός σύλλογος στον Εύωσμο, συμπληρώνει 36 χρόνια ζωής και δράσης. Συνεχίζει να έχει ως μοναδικό και αποκλειστικό στόχο του την υλοποίηση των καταστατικών σκοπών, δηλαδή τη διατήρηση, τη συνέχιση και ανάδειξη της λαογραφίας του πολιτισμού και της ιστορίας του ελληνισμού του Πόντου, καθώς βέβαια και την κοινωνική και πολιτιστική προσφορά στην τοπική κοινωνία του Εύωσμου. Με τις καλλιτεχνικές εκδηλώσεις και τα παραδοσιακά δρόμενα της εμφανής των χορευτικών τμήματων του, τις διαλέξεις, τις βιβλιοπαρουσιάσεις, με ένα πανελλήνιο συνέδριο εθνικής αυτογνωσίας, με τις θεατρικές παραστάσεις, ανθρωπιστικές εκδηλώσεις, βοήθειας και αλληλεγγύης, ο Σύλλογος Ποντίων Εφός μου εκπροσωπεί επάξια ήδη από τις αρχές της δεκαετίας του 1980 και προφάλλει τόσο το προσφυγικό ποντιακό στοιχείο, όσο και το Δήμο μας. Στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Οι χορευτές θα χορέψουν λαφράγκα, ούτσεϊ, σαμσόν, σερερίτσα, ντολμέ, τριγώνο γουρούχ, τιμή κιμισιχανάς, τουρκού μουσούς, χορός της Μαρίας, πιτσά κοϊνή, τρίατη κότσαρη και κότσαρη. Χοροδιδάσκαλος ο κύριος Μαϊραχτάρης Θωμάς. Στον ταούλι ο Μαυρίδης Γιώργος. Στη λύρα Μαϊραχτάρης Θωμάς και πρόεδρος είναι η κυρία Κεροκυκλίδου Θεοδόρα. Ένα δυνατό χειροκρότημα και οι πόντιοι και εσείς.
πρότυπά σας, πόντος είναι. Να παρακαλέσουμε τον κύριο Μουρατίδη Αχιλέα, που είναι ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου και εντεταλμένος σε θέματα παιδείας εκ μέρους του Δήμου, να κάνει την απονομή, και να παρακαλέσουμε την κυρία Παπαρδέλη Ιωάννα να εκπροσωπήσει το Σύλλογο Ποντίων Ευώσμου Παναγία Κρεμαστή.